Η αλλίωση προϊόντων λόγω μεταβολής της θερμοκρασίας του χώρου στον οποίο φυλάσσονται μπορεί να ζημιώσει μια επιχείρηση κατά πολλές χιλιάδες ευρώ ή ένα νοικοκυριό σε μικρότερο βαθμό. Γεια χαρά! Είμαι ο Γιώργος Χατζηγεωργίου και σας προσκαλώ να μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος του βίντεο για να γνωρίσετε και εσείς το ThermoSense της Ham Systems, μια λύση για παρακολούθηση ψυγείων, καταψύξεων και γενικά χώρων όπου θέλουμε να παρακολουθούμε σε live χρόνο την θερμοκρασία. Η Ham Systems με μια προσιτή και εύχρηστη συσκευή μας επιτρέπει να γνωρίζουμε σε πραγματικό χρόνο τι συμβαίνει στα ψυγεία και τους καταψύκτες μας. Αν έχει αλλάξει η θερμοκρασία, αν έχει ανοίξει η πόρτα ή αν έχει κοπεί το ρεύμα. Το προϊόν έρχεται σε αυτή τη συσκευασία και πάμε να το ανοίξουμε για να δούμε τι θα έχει μέσα όταν το παραγγείλετε και το παραλάβετε. Το ThermoSense μαζί με ένα αισθητήριο θερμοκρασίας, τροφοδοτικό και καλώδιο USB για να μπορέσουμε να το ενεργοποιήσουμε και τις οδηγίες οι οποίες είναι πάρα πολύ απλές στη χρήση και εύκολο να τις ακολουθήσετε. Πρόκειται για μια μικρή σε μέγεθος συσκευή, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να εγκατασταθεί με ευκολία οπουδήποτε. Η τάση τροφοδοσίας είναι από 5 έως 12 V και γίνεται μέσω του καλωδίου USB και του τροφοδοτικού. Τροφοδοτικό και καλώδιο USB υπάρχουν μέσα στη συσκευασία, οπότε δεν χρειάζεται να αγοράσετε εξτρά. Η τροφοδοσία μπορεί να γίνει και απευθείας, συνδέοντας την ανάλογη τάση στις αντίστοιχες κλέμμες. Στο πίσω μέρος του ThermoSense υπάρχει ένα μοναδικό αναγνωριστικό, το οποίο είναι απαραίτητο για τη σύνδεση με την εφαρμογή για να μπορέσουμε να το βλέπουμε μετά από τον υπολογιστή, το tablet ή το κινητό μας. Στο μπροστά μέρος διαθέτει μια σειρά από κλέμμες, τις οποίες συνδέουμε το αισθητήριο θερμοκρασίας, μια ξηρή επαφή εφόσον το επιθυμούμε, ενώ διαθέτει και μια normal close επαφή για γενική χρήση. Σε πρόσφατη αναβάθμιση του συστήματος προσθέθηκε και η δυνατότητα ελέγχου μικρού φορτίου έως 10 mAh για να ελέγξουμε για παράδειγμα έναν συναγερμό. Τέλος, διαθέτει δύο κλέμμες για την απευθείας τροφοδοσία αντί του καλωδίου USB. Για να λειτουργήσει το συγκεκριμένο σύστημα χρειάζεται σύνδεση με το Wi-Fi. Αξίζει όμως να σημειωθεί ότι σε περίπτωση προσωρινής απώλειας της συγκεκριμένης συσκευής με το Wi-Fi, η συσκευή συνεχίζει να καταγράφει δεδομένα, τα οποία θα στείλει μετά στο cloud όταν επανέλθει η σύνδεση. Στο πλαϊνό μέρος διαθέτει δύο κουμπιά, το ένα είναι για το reset και το άλλο είναι για το setup. Όσον αφορά το reset, επειδή χρησιμοποίησα την συγκεκριμένη συσκευή πάνω από ένα μήνα πριν την παρουσιάσω, να σας πω ότι δεν μου χρειάστηκε ποτέ. Η συσκευή είναι πάρα πολύ σταθερή, εφόσον συνδεθεί με το δίκτυο και εφόσον την έχουμε σε τροφοδοσία, δεν πρόκειται να μας απασχολήσει σχεδόν ποτέ. Το σετάρισμα της συσκευής επίσης το βρήκα πάρα πολύ απλό, ωστόσο, εάν αντιμετωπίσετε δυσκολία, μπορείτε να ανατρέξετε στις οδηγίες που είναι μέσα στη συσκευασία ή να επικοινωνήσετε με τη Ham Systems. Είναι πάρα πολύ εξυπηρετική και δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας εξυπηρετήσουν και να μην σας βοηθήσουν να εγκαταστήσετε τη συσκευή και να σας δώσουν και περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τη χρήση. Έχουμε ανοίξει την πλατφόρμα της Ham Systems και έχουμε συνδεθεί με τον προσωπικό μας λογαριασμό. Όταν συνδεόμαστε, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι να βλέπουμε την γενική εικόνα των συσκευών που έχουμε εγκαταστήσει στο χώρο μας ή τις συσκευές στις οποίες μας έχουν δώσει πρόσβαση άλλοι. Θα κάνουμε ένα κλικ στο θάλαμι ψυγείο, γιατί είναι η συσκευή που έχουμε μπροστά μας, είναι το ψυγείο το συγκεκριμένο με το ThermoSense της Ham Systems που έχουμε συνδέσει και καταγράφουμε αυτή τη στιγμή τη θερμοκρασία που υπάρχει μέσα σε αυτό το mini ψυγείο, και κάνοντας κλικ εδώ πέρα και μετά στα περισσότερα μπορούμε να δούμε κάποιες λεπτομέρειες όσον αφορά την συγκεκριμένη κατάσταση του ψυγείου αυτού. Βλέπουμε ένα γράφημα το οποίο αφορά τη θερμοκρασία και μπορούμε να το δούμε σε ένα βάθος χρόνου αυτής της εβδομάδος ή αυτού του μήνα ή αυτής της χρονιάς ή της σημερινής ημέρας. Αυτό το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι το εξής, ότι στο επάνω μέρος βλέπουμε συνοπτικά κάποια δεδομένα όπως είναι η θερμοκρασία, βλέπουμε την κατάσταση της πόρτας του θαλάμου, τη γενική λειτουργία και έναν μετρητή που αφορά το πόσες φορές έχει ανοίξει και έχει κλείσει ο συγκεκριμένος θάλαμος. Αυτό μπορεί να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ως λειτουργία, γιατί μπορεί να το χρησιμοποιήσετε αν είστε επαγγελματίες για να ξέρετε ακριβώς τι συμβαίνει στο ψυγείο σας. Εάν ανοίξουμε την πόρτα του ψυγείου, θα δείτε ότι αλλάζει η κατάσταση του θαλάμου. Είμαστε αυτή τη στιγμή ανοιχτή η πόρτα θαλάμου, ενώ ο μετρητής, μόλις ξανακλείσω την πόρτα, θα αυξηθεί κατά 1. Αυτό το επιτυγχάνουμε μέσω μιας ξηρής επαφής η οποία συνδέεται στην κλεμμοσυρά του ThermoSense. Μία από τις πολλές ενδιαφέρουσες λειτουργίες που μας παρέχει η συγκεκριμένη πλατφόρμα είναι αυτή της κοινής χρήσης. Εφόσον έχουμε συνδέσει το ThermoSense στην πλατφόρμα μας και αυτή τη στιγμή το παρατηρούμε, μπορούμε να κάνουμε ένα κλικ στην κοινή χρήση
και να προσθέσουμε ένα ή περισσότερα email τα οποία θα είναι μια δυνατότητα πρόσβασης σε τρίτους ανθρώπους που θα μπορούν να βλέπουν και αυτή τη θερμοκρασία ή θα μπορούν να βλέπουν δεδομένα τα οποία αφορούν τη συγκεκριμένη συσκευή. Για παράδειγμα, εάν είστε ηλεκτρολόγος εγκαταστάτης και εγκαθιστάτε το ThermoSense για λογαριασμό κάποιου πελάτη, θα βάλετε ως ιδιοκτήτη τον πελάτη, θα δημιουργήσετε μια πλατφόρμα στο όνομα του πελάτη και θα είναι αυτός ο ιδιοκτήτης και στη συνέχεια μπορείτε μέσω της κοινής χρήσης να βάλετε και το δικό σας email έτσι ώστε να μπορείτε να παρακολουθείτε και εσείς τα δεδομένα σε live χρόνο μαζί με τον ιδιοκτήτη και σε περίπτωση που συμβεί κάτι να το γνωρίζετε και εσείς. Η χρήση του ThermoSense πραγματικά σταματάει εκεί που σταματάει η φαντασία μας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ψυγεία, καταψύκτες και θα πω γενικά σε χώρους όπου χρειάζεται να έχουμε μια σταθερή θερμοκρασία. Για να το πετύχουμε αυτό δεν αρκεί μόνο το να παρακολουθούμε μια θερμοκρασία, πολλές φορές υπάρχει και η ανάγκη να κάνουμε και πράγματα ανάλογα με τη μεταβολή της θερμοκρασίας. Μια εξαιρετική λειτουργία που έχει η πλατφόρμα της Ham Systems είναι αυτή με τους κανόνες. Οι κανόνες στην πραγματικότητα περιορίζονται εκεί που περιορίζεται η φαντασία μας. Μπορούν να προσδώσουν αξία στο ThermoSense και στα υπόλοιπα προϊόντα της Ham Systems, γιατί πραγματικά είναι σαν να λέμε εμείς στη συσκευή τι θέλουμε να κάνει όταν συμβαίνει κάτι. Κάνοντας ένα κλικ στους κανόνες, θα ήθελα να δούμε για παράδειγμα αυτή τη στιγμή ότι δεν έχουμε κανένα κανόνα και μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα κανόνα τον οποίο θα του δώσουμε ένα όνομα και στη συνέχεια θα μιλήσουμε για μια συγκεκριμένη συσκευή, για το συγκεκριμένο ψυγείο και μπορούμε να πούμε εάν η θερμοκρασία για παράδειγμα υπερβεί τους 10 βαθμούς. Σε περίπτωση λοιπόν που υπερβεί τους 10 βαθμούς, και αυτό όχι μια στιγμιαία χρονική περίοδο γιατί μπορεί κάποιος να πήγε να άνοιξε την πόρτα, εάν υπερβεί τους 10 βαθμούς για περισσότερα από 20 λεπτά. Εάν λοιπόν επαληθευτεί αυτός ο κανόνας, εάν ισχύσει αυτός ο κανόνας, τότε θα πρέπει εμείς να κάνουμε κάτι, μια ενέργεια. Και αυτό μπορεί να είναι ανοίγοντας μια άλλη συσκευή, ένα επιπλέον κομπρεσέρ για παράδειγμα για να ψήξουμε περισσότερο το χώρο ή το πιο απλό πράγμα του κόσμου, μπορούμε να μας στείλει ένα email ή μπορεί να στείλει σε κάποιον άλλον email και αυτός ο άλλος μπορεί να είναι ο ηλεκτρολόγος εγκαταστάτης μας ή μπορεί να είναι ο τεχνικός μας ο οποίος θα πάει στο χώρο και θα δει τι συμβαίνει. Υπάρχει η δυνατότητα να μας στείλει και SMS ή να κάνει μια τηλεφωνική κλήση. Εξαιρετική λειτουργία, πραγματικά είναι το μόνο όριο η φαντασία μας στο να ελέγξουμε το τι θέλουμε να κάνουμε με το ThermoSense και το άλλο που είναι πολύ σημαντικό να δούμε είναι ότι έστω ότι για κάποιο διάστημα κόβεται το ρεύμα και θέλουμε εμείς να ξέρουμε αν κόπηκε το ρεύμα, γιατί ξέρετε ότι εφόσον έχουμε χρήματα μέσα στο ψυγείο, γιατί τα προϊόντα που αποθηκεύουμε σε βιομηχανικά και επαγγελματικά ψυγεία αλλά και στα ψυγεία που έχουμε στο σπίτι μας κοστίζουν χρήματα και δεν θέλουμε να αλλοιωθούν, γιατί αν αλλοιωθούν και αποψυχθούν δεν υπάρχει μετά, δεν υπάρχει μετά ο τρόπος να τα καταναλώσουμε γιατί έχουν αλλοιωθεί. Οπότε μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν κανόνα για τον συγκεκριμένο αισθητήρα και το συγκεκριμένο ψυγείο και να πούμε ότι αν αποσυνδεθεί για ένα μεγάλο διάστημα τότε να μας στείλει ένα email ή τότε να κάνει κάτι άλλο. Όλο αυτό μπορεί να συνδυαστεί με πολλά αν, δηλαδή να πληρούνται πολλές προϋποθέσεις για να κάνει κάτι και όλο αυτό έχει πραγματικά ως μόνο περιορισμό τη φαντασία μας. Οι συσκευές όλες τις Ham Systems είναι στην ενότητα συσκευές και μπορούμε να βλέπουμε τα πάντα και μπορούμε να βλέπουμε σε βάθος χρόνου, σε περίπτωση που συμβεί κάτι, να βλέπουμε ποια χρονική περίοδο έχει συμβεί και ποια ήταν η κατάσταση του θαλάμου μας τότε. Πρόκειται για μια εξαιρετική συσκευή, είναι μικρή, είναι εύχρηστη, είναι εύκολη στη χρήση, είναι εύκολη στην εγκατάσταση, είναι εύκολη η πλατφόρμα στο να την κατανοήσετε, μπορείτε να την βλέπετε την κατάσταση των ψυγείων σας και των καταψυκτών σας και των θερμοθαλάμων σας είτε από τον υπολογιστή, είτε από το tablet, είτε από το κινητό Android ή iOS και σίγουρα είναι μια συσκευή που δεν θα σας απογοητεύσει όπως και τα υπόλοιπα προϊόντα της Ham Systems. Οι άνθρωποι στη Ham Systems είναι πάρα πολύ εξυπηρετικοί και σίγουρα θα απαντήσουν σε όλες τις ερωτήσεις που τυχόν να έχετε. Αυτή ήταν η παρουσίασή μας για σήμερα.
Να είστε όλοι καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε τους εαυτούς σας, να τηρείτε τα μέτρα ασφαλείας και να μείνετε ασφαλείς. Γεια σας!